Η κολπική μαρμαριγή είναι η πιο συχνή υπερκυλιακή ταχυαριθμία και απαντά πολύ συχνά στον δυτικό κόσμο. Όσο μεγαλώνει η ηλικία, αυξάνει και η συχνότητα εμφάνισής της. Επίσης, αυξάνει η πιθανότητα να πάθει κάποιος κολπική μαρμαριγή όταν έχει διάφορες συνοσιρότητες από την καρδιά. Δηλαδή, κάποια βαλβιδοπάθεια, κάποια μυοκαρδιοπάθεια, καρδιακή ανεπάρκεια, αρρύθμιστη υπέρταση, ζάχαρο, στεφανιά νόσο κλπ. Όποιος παθαίνει κολπική μαρμαριγή δεν σημαίνει ότι είναι σε μεγάλο κίνδυνο. Αλλά να θυμάστε ότι η κολπική μαρμαριγή είναι η κορυφή ενός παγόβουνου. Από πίσω μπορεί να υπάρχουν και άλλα προβλήματα υγείας που αυτά να μας ενοχλούν ή μπορεί να μην υπάρχουν τόσο σοβαρά προβλήματα και στον συγκεκριμένο ασθενή η κολπική μαρμαριγή να μην είναι τόσο σοβαρή. Ποιοι είναι οι κίνδυνοι της κολπικής μαρμαριγής? Πρώτον είναι τα συμπτώματα. Δηλαδή η καρδιά πάει συνήθως γρήγορα και άριθμα, με αποτέλεσμα οι ασθενείς να αισθάνονται δυσάρεστα, να κουράζονται εύκολα και καμιά φορά να έχουν και άλλου τύπου συμπτώματα. Από την άλλη μεριά, ένας βασικός κίνδυνος είναι η δημιουργία κάποιου θρόμβου, η απόσπασή του και η εμβολή αυτού του θρόμβου σε κάποιο περιφερικό όργανο ή στον εγκέφαλο. Το πιο συχνό είναι λοιπόν ένα εγκεφαλικό. Παθαίνουν όλοι όσοι έχουν κολπική μαρμαριγή εγκεφαλικό? Όχι. Υπάρχει μια διαβάθμιση και χοντροειδώς οι ασθενείς οι οποίοι έχουν πολλές συνοσιρότητες έχουν μεγαλύτερο κίνδυνο να κάνουν εγκεφαλικό στην πορεία και γι' αυτό αυτοί πρέπει να είναι καλά προφυλαγμένοι και με αντιπιχτικά φάρμακα. Θα έχετε ακούσει ότι μπορεί να χρησιμοποιήσουμε την ασπιρίνη ή τα άλλα αντιπιχτικά φάρμακα για την πρόληψη του εγκεφαλικού. Πλέον γνωρίζουμε ότι ναι μεν η ασπιρίνη δουλεύει, αλλά δεν δουλεύει τόσο καλά όσο τα άλλα αντιπιχτικά φάρμακα και επιπλέον οι κίνδυνοι και από τη χρήση και των δύο κατηγοριών φαρμάκων είναι ίδια. Άρα λοιπόν προτιμούμε τα αντιπιχτικά φάρμακα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό ένας ασθενής που είναι σε αντιπιχτικά φάρμακα να γνωρίζει τους διάφορους περιορισμούς, δηλαδή καμιά φορά αυτά τα φάρμακα αλληλεπιδρούν με άλλα φάρμακα και πρέπει να το ξέρει αυτό ο ασθενής και όχι απαραίτητα φάρμακα, αλλά και εκχυλίσματα, βότανα κτλ. Άρα όταν θα πρέπει να δοκιμάζει τέτοιες φαρμακευτικές εισαγωγικά ουσίες, να ρωτάει το γιατρό του αν μπορεί να παίρνει αυτά τα σκευάσματα μαζί με το αντιπιχτικό φάρμακο. Καλό είναι να προσέχει να μην τραυματίζεται και να παίρνει με θρησκευτική ευλάβεια τα φάρμακα αυτά στις δόσεις που πρέπει και στις ώρες που πρέπει. Διότι αν παίρνει από μόνος του μικρότερη δόση, είναι δώρον άδωρον, απλώς εκτίθεται στις επιπλοκές χωρίς να έχει τα ωφέλη και εάν δεν τα παίρνει είτε στην ώρα τους ή παραλείπει δόσεις γιατί πιστεύει ότι είναι δυνατή η δόση ή οτιδήποτε άλλο, το φάρμακο δεν είναι αποτελεσματικό, με αποτέλεσμα να εκτίθεται πάλι στο συγκεκριμένο κίνδυνο. Η κολπική μαρμαριγή είναι ενοχλητική, αλλά υπάρχουν τόσο φάρμακα αλλά και επεμβατικές πράξεις οι οποίες αποκαθιστούν με πολύ μεγάλη επιτυχία τον κανονικό ρυθμό, ενώ από την άλλη μεριά οι ασθενείς οι οποίοι είναι πιο επιρρεπείς στο να κάνουν ένα εγκεφαλικό επεισόδιο προστατεύονται πολύ καλά με τη χρήση των αντιπιχτικών φαρμάκων. Αυτά εδώ δεν πρέπει κανένας ασθενής να τα ξεχνάει και σε περίπτωση που διαφωνεί ή κάτι δεν του αρέσει ή δεν αισθάνεται άνετα με τη λήψη αυτών των φαρμάκων, να επικοινωνεί με τον γιατρό του, να μην κάνει από μόνος του τίποτε.
Είμαι ο Βασίλης Βασιλικός, είμαι καθηγητής καρδιολογίας και διευθυντής της 3ης Πανεπιστημιακής Καρδιολογικής Κλινικής του Ιπποκράτειου Νοσοκομείου.